Μαριέτα. Είμαι από Ρόδο, μένω και στη Ρόδο. Είμαι η Λουίζα Πιτσικούτο. Είμαι η Μαρία. Είμαι 18 ετών. Έχουμε οικογενειακή επιχείρηση κάποια δωμάτια στο Ελλαδικό. Ασχολούμαι με μόδα, με σχέδιο, με styling, με content creation. Μόλις τελείωσα τις Πανελλήνιες και ασχολούμαι με το θέατρο και την υποκριτική. Ασχολούμαι και με τη διαχείριση social media σε επιχειρήσεις. Πιο πολύ παιδί των social media και της μόδας είμαι. Είσαι ηθοποιός δηλαδή. Βεβαίως. Ως σωστή κοδεσπότισσα, κάθισα κι εγώ τελευταία και καταϊδρωμένη. Η Μίγα, τι θα γίνει, φύγε παιδί μου. 5 καλύτερα αξιοθέατα και μέρη που θα πρότεινες να επισκεφτεί κάποιος. Λίνδος, νούμερο 1 για μένα. Αγαπάω Λίνδο, λατρεύω Λίνδο, ζω και αναπνέω. Αν έρθεις Ρόδο και δεν πας Λίνδο, δεν ήρθες Ρόδο. Η παλιά πόλη της Λίνδου είναι πανέμορφη. Number 1 είναι η Λίνδος. Βράδυ, βόλτες, παγωτό, ποτό. Θα έπρεπε να είναι μέσα στα top 5. Λευκή, ονειρεμένη, με την παραλία της, τα εκκλησάκια της. Ένα μόνο του καρτ ποστάλ κάπου εκεί στο νησί. Παλά πόλη το καλοκαίρι. Ιστορία, αξιοθέατα, μαγαζιά, είναι τεράστια, έχει 8 πύλες. Πραγματικά σε πάει σε άλλη εποχή. Είναι πολύ ωραία. Αν είσαι λάτρης της τέχνης και της κουλτούρας, σίγουρα θα εκτιμήσεις αυτό το τοπίο. Φαλιράκι είναι σίγουρα να πας στην Bar Street το βράδυ. Πηγές Καλιθέας, αν και είναι πιο καλοκαιρινός προορισμός μόνο. Έχουν γυριστεί ταινίες. Υπάρχει ένας χώρος στον οποίο υπάρχουν κάποιες ενδυμασίες της Αλίκης Βουγιουκλάκη. Πανέμορφο μέρος, πάρα πολύ ωραίο. Το Monte Smith, γιατί μου θυμίζει Σαντορίνη, ηλιοβασίλεμα. Πας και νομίζω ότι είσαι Σαντορίνη, θα πω. Φιλέρμος, εκεί που παντρεύτηκαν τα κουμπαράκια μου, ήταν ένας γάμος σαν από παραμύθι, δεν ήταν ο κλασικός. Με το εκκλησάκι, όνειρο, καστράκι, παγόνια παντού, καταπληκτικό. Γενικότερα έτσι τα μικρά γραφικά χωριά που μπορείς να επισκεφτείς. Μπορεί και εκεί κάτι πολύ όμορφο και γραφικό. Εκεί που είχαμε πάει με τα παιδιά να κάνουμε τη φωτογράφηση για τη βάφτιση του Έκτορα στο κάστρο Μονολίθου. Όνειρο. Ποιες είναι οι 5 ωραιότερες παραλίες για σένα και γιατί? Καλά. Όπως είπα, Anthony Quinn, νούμερο 1 για μένα. Είναι φυσική παραλία, έχει πολλά βράχια, μπορείς να πληρώσεις την πετσέτα σου όπου θες, δεν είναι ακόμα από αυτές τις οργανωμένες παραλίες. Μ' αρέσει πάρα πολύ τα βράχια. Έχει βέβαια βράχους και αυτά, αλλά είναι πάρα πολύ γραφική παραλία. Τα νερά, τα πράσινα, μ' αρέσει πάρα πολύ. Φαλιράκι, όπου έχει water sports, έχει δίπλα εστιατόρια τα πάντα. Τσαμπίκα Beach, όμορφη, μεγάλη, με αμμουδιά όπως μου αρέσει. Η Αγάθη που είναι γεμάτη άμμο, πανέμορφη. Τραγανού Beach που έχει πολύ ωραίες σπηλιές. Και αν μπεις μέσα στις σπηλιές, μπορείς να βγεις σε σημεία τα οποία είναι απομονωμένα. Και να πας απόγευμα και να κάτσεις μέχρι βράδυ, να ψήσεις κιόλας, είναι τέλεια. Και για κάμπινγκ είναι ωραία. Πηγές Καλιθέας, πανέμορφες, υπέροχος χώρος. Και η παραλία στον Άγιο Παύλο είναι πολύ ωραία στη Λίνδο, πολύ ιδιαίτερη και πολύ κοσμική πλέον. Πολύ γραφικά, μικρή παραλία, είναι πολύ ωραία και εκεί. Ο Βατήρας της Ρόδου. Το Βατήρα, το πιο γνωστό Βατήρα του κόσμου, ωραία. Το Πρασονήσι, με αυτήν την γραμμή από άμμο που χωρίζει τη θάλασσα στα δύο. Εκεί φυσάει πάρα πολύ και είναι πιο πολύ για kite surfing και τέτοια πράγματα. 5 δραστηριότητες που θα μπορούσε να κάνει κάποιος στη Ρόδο. Εδώ μπορούμε να κάνουμε απ' όλα. Κυριολεκτικά μπορείς να κάνεις τα πάντα, από αναρρίχηση, πασία, water sports. Σίγουρα είναι τέλεια να κάνεις water sports. Πραγματικά, παιδιά, πιστεύω πως η Ρόδος έχει τα πάντα για όλα τα γούστα. Μασάζ, γιόγκα, kite surfing, Να ανέβεις βουνό, γιατί έχουμε και βουνό και θάλασσα. να μαγειρέψεις, να έρθει local στο χώρο σου να σου μαγειρέψει. Να πας σε χωριά της Ρόδου και να κάνεις wine tasting, είτε να κάνεις μαθήματα μαγειρικής. Τουρ με τα καράβια. Έχει πολλά αξιοθέατα να δεις, οπότε μια οργανωμένη εκδρομή με ξεναγώ και είναι επίσης must στη Ρόδο. Να κάνεις καγιάκ. Σαφάρι με τζιπ. Στην Ακρόπολη της Λίνδου είναι πολύ ωραία. Να ανέβεις πάνω. Με τα Καλύτερα, γαϊδουράκια. όχι με τα γαϊδουράκια. Μαθία. Μέχρι και ζωολογικό κήπο έχει. Παιδιά, εγώ πιστεύω ότι αξίζει και εκδρομή με καραβάκι να πηγαίνεις και να γυρίζεις παραλίες που δεν είναι προσβάσιμες. Γιατί έχουμε και από αυτά στη Ρόδο. Όλα αυτά τα κλασικά. Και το να κάνεις αγροτικό τουρισμό είναι κάτι που κάνουν πολύ συχνά εδώ στη Ρόδο. Νομίζω τα πάντα. Έχουμε και glamping. Θέλω γιατί Πολύ. να φεύγω μεθαύριο. Πολύ ωραίο, παιδιά. Το συστήνω. 3 παραδοσιακά φαγητά. Ροδίτικη λαδόπιτα. Μελεκούνι, το παραδοσιακό μας γλυκό. Και είναι παράδοση μεγάλη. Το οποίο είναι ένα μαλακό παστέλι. Το φτιάχνουν πάντα και σε γάμους, είναι έθιμο. Τα πιταρούδια. Το στόμα μου το πεις. Τα πιταρούδια που είναι ροδίτικα φαλάφελ. Ζουτάς και στο τζατζικάρι μούρλια. Εντάξει, υπάρχουν σε όλα τα μέρη της Ελλάδας παραλλαγές. Και έχουμε και τη ροδίτικη λαδόπιτα. Την οποία μπορείτε να βρείτε στη Ρόδο. Παρόλο που είναι ροδίτικη, πλέον παιδιά κάνει εξαγωγή. Γενικά τη βρίσκεις κι αλλού. Σε ένα γυράδικο μπορείτε να πάρετε γύρω στο χέρι με ροδίτικη λαδόπιτα. Σε ποια περιοχή θα έμενες αν ήσουν σε σχέση,
Ή αν ήσουν μόνη σου, ή αν ήσουν με παιδιά. Με τη σχέση μου, σίγουρα θα πήγαινα σε ένα μέρος που θα είχε καλή νυχτερινή ζωή και ηρεματοπία. Αν ήμουν solo, θα έμενα Λίνδο για να μπορώ να βγαίνω κλαμπινγκ. Έχει full τουρισμό, πολύ νεολαία. Τέλειο μέρος και για Instagram, για τα social media είναι top. Μόνη μου νομίζω θα έμενα Ρόδο πόλη, έτσι για να έχω τα πάντα γύρω-γύρω. Να είμαι εκεί, στο κέντρο ρε παιδί μου. Και στις τρεις περιπτώσεις νομίζω θα έμενα Φαλιράκι, γιατί δεν είναι πολύ μέσα στην πόλη έτσι ώστε να είναι η κίνηση της πόλης. Είσαι δίπλα σε παραλίες, σε σούπερ μάρκετ, στα πάντα και μπορείς και πάρα πολύ εύκολα, είτε με αν έχεις αυτοκίνητο είτε με λεωφορείο, να πας και στη Ρόδο και στη Λίνδο και γενικά να γυρίσεις όλο το νησί. Οπότε θεωρώ ότι αν είσαι στο Φαλιράκι είσαι στη μέση. Με το Αμόρε θα πήγαινα. Παλιά πόλη, γιατί είναι και πολύ κοντά στο κέντρο, δεν θα έχουμε πολύ μετακινήσεις και τέτοια. Οπότε έχουμε και κέντρο και παλιά πόλη μέσα στην παλιά πόλη. Είναι κόμπο παλιά πόλη. Τα κάνει όλα και συμφέρει. Με σχέση, νομίζω θα έμενα στην Λίνδο, που είναι πάρα πολύ ρομαντικά. Με παιδιά θα έλεγα κάπου πιο προς κέντρο. Εσείς μήπως ξέρετε καλύτερα, παιδιά, που έχετε. Με οικογένεια και παιδιά θα έμενα, όπως και επέλεξα τώρα στο τελευταίο ταξίδι, από μεριά έτσι Φαλιράκι, Καλιθέα, που είμαι κοντά σε όλα, δηλαδή και στο κέντρο της Ρόδου και στη Λίνδο. Παραδόξως σε αυτό το ταξίδι μου δεν πήγα καν Λίνδο, που είναι το αγαπημένο μου μέρος. All inclusive, δωμάτιο, βίλα ή απλό χοτέλ. Δύσκολη ερώτηση αυτό. Σίγουρα όχι all inclusive. Δεν βλέπεις τίποτα. Μένεις σε ένα ξενοδοχείο που μπορείς να το κάνεις και στον τόπο σου αντίστοιχα. Σίγουρα θα αποκλείσω τα all inclusive. Τρομερή εμπειρία, το ξέρετε, το έχω κάνει, Πάσχα που είχαμε πάει, αλλά αν ερχόμουν πρώτη φορά θα ήθελα να δω. Θα πήγαινα σε ένα ξενοδοχείο να έχει πρωινό, γιατί με ενδιαφέρει να ξεκινάει καλά η μέρα μου, έτσι με έτοιμο μπουφέ πρωινό και να συνεχίσω προς τα έξω. Θα προτιμούσα δωμάτιο. Πηγαίνεις όπου θες και έχεις μια διαφορετική οπτική από την οποία βλέπεις τη Ρόδο. Έτσι ώστε να μπορέσεις να γυρίσεις στο νησί, να πας σε διάφορα εστιατόρια, καφετέριες, να γυρίσεις στα δικά τους μαγαζιά. Δωμάτιο για να μου είναι πιο εύκολο να το αφήσω και να δω το γύρω-γύρω. Και όχι να είσαι μέσα σε ένα ξενοδοχείο που θα φας και θα πιείς εκεί πέρα μόνο και τίποτα άλλο. Τι εποχή θα ερχόσουν στη Ρόδο και γιατί? Εάν δεν ήξερα από το νησί, θα έλεγα συνήθως ότι θα ερχόμουν Ιούλιο-Αύγουστο. Η Άνοιξη ή φθινόπωρο. Όσο μεγαλώνω, παρατηρώ ότι με ενοχλεί η υπερβολική ζέστη, πράγμα το οποίο δεν συνέβαινε όσο ήμουν πιο νέα. Αν θες πραγματικά να έρθεις στη Ρόδο για να δεις τα όμορφα της τοπία, τις ωραίες παραλίες της. Μάιο ή Σεπτέμβρη. Η καλύτερη εποχή είναι Σεπτέμβρης. 3 μέρη κοντά στη Ρόδο που μπορεί να επισκεφτεί κάποιος με καράβι. Σίμη. Το πιο ωραίο νησί που έχουμε εδώ κοντά. Σίγουρα Σίμη. Μην τυχόν και έρθετε Ρόδο και δεν πεταχτείτε στην ονειρεμένη Σίμη, θα σας κόψω και την καλημέρα. Αλήθεια. Είναι ένα όνειρο. Και η Χάλκη που είναι και αυτή κοντά. Η Χάλκη, είναι ένα μικρό νησάκι γλυκούλι, cute. Και μία μέρα αρκεί, τύπου μονοήμερο, καν να μην κοιμηθείς. Και στην Ίσυρο θα πήγαινα γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο νησί. Και θα βάλω και μία Κάρπαθο. Γιατί είμαστε επίσης κοντά. Έχω πάει και Κάρπαθο. Μονοήμερη ξέρω ότι μπορείς να πας και Μαρμαρίς. Τη ζήσαμε και αυτή την εμπειρία. Έτσι για να πεις ότι πήγα για ένα εξωτερικό, βρε παιδί μου. Θεωρείς ότι η Ρόδος είναι ένα ακριβό νησί για διακοπές? Πέραν Μυκόνου κτλ. Είναι ίδιες στα νησιά. Ό,τι budget έχεις. Αν θέλουμε να είμαστε αντικειμενικοί, τα τελευταία χρόνια η Ρόδος έχει ανεβάσει τις τιμές της σε πολλούς τομείς. Γενικά υπάρχει μια αύξηση τιμών σε όλα και σε όλες τις χώρες, όχι μόνο στην Ελλάδα. Το καλό με τη Ρόδο είναι πως μπορείς να βρεις τα πάντα. Θες να κάνεις looks διακοπές, πήγαινε κάντε τις έχει. Θες να κάνεις ελεύθερο κάμπινγκ, έχει. Θες να πας σε απλό δωμάτιο με 30 τη βραδιά, έχει. Τα έχει όλα. Κάνεις ό,τι θες στη Ρόδο πρακτικά με τις τιμές. Αν η Ρόδος ήταν χρώμα, τι χρώμα θα ήταν? Μπλε. Πολύ αναμενόμενη απάντηση, γιατί είναι στη θάλασσα και τα σχετικά, αλλά πραγματικά δεν θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο πέρα από μπλε. Θα ήταν αυτό το μπέζ από τα τείχη της παλιάς πόλης. Θα ήταν το λευκό που με έχει τρελάνει. Δηλαδή την έχω συνδυάσει έτσι πολύ έντονα με τους υπότες, με το κάστρο της, χώμα. Καταλάβατε τώρα, κάστρο. Αν η Ρόδος ήταν άρωμα, τι άρωμα θα είχε? Νομίζω θα ήταν άρωμα λουλουδιών. Λίγη ριγανίτσα, μια χωριάτικη ας πούμε, θα μου θυμίζει η Ρόδος. Θα ήταν άρωμα με εσάνς ξύλου. Τώρα θα το χαλάσω το ρομαντικό. Sorry. Αν η Ρόδος είχε γεύση, τι γεύση θα είχε? Τι γεύση θα είχε? Θα ήταν ένα φρούτο για μένα η Ρόδος. Θα ήταν ρόδι. Τι γεύση θα έχει η Ρόδος? Θαλασσινά. Γλυκόπικρη. Θα ήταν κρασί. Και να τώρα που δεν είπα να πάτε στους δρόμους κρασιού, στον Έμπονα, που Έμπονας είναι το χωριό του Ίνου. Έχει 2 ποικιλίες pop
το Αθήρι και το Αμοριανό και μπορείτε να πάτε εκεί για γευσογνωσία. Θεωρείς ότι οι Ροδίτες είναι φιλόξενοι άνθρωποι? Αναλόγως που θα πας. Σε κάθε μέρος έχει να κάνει με το σε ποιον πέφτεις, έτσι. Οπότε θεωρώ ότι έχουμε και τα καλά μας και τα κακά μας. Πιστεύω πως σε όλα τα μέρη μπορείς να βρεις και φιλόξενους ανθρώπους και κάποιους που δεν είναι τόσο φιλόξενοι. Είναι πολύ σχετικό αυτό, δεν νομίζω να μπορώ να το απαντήσω. Παντού στη γη υπάρχουν καλοί, κακοί, νευρικοί, ευγενικοί. Έτσι είναι η κοινωνία. Έτσι είμαστε εμείς οι άνθρωποι. Αυτοκίνητο, μηχανάκι ή τα μεταφορικά μέσα? Δεν θα βάλω τα μέσα. Λίγο δύσκολο με την οργάνωση γιατί δεν το έχουμε και πολύ. Και εγώ νομίζω όχι, πως είναι μια ταλαιπωρία. Δηλαδή, μπορεί να σε αφήσει το λεωφορείο στο κεντρικό και να περπατήσεις πάρα πολύ μέχρι να βρεις την παραλία. Νομίζω θα επέλεγα αυτοκίνητο. Βολεύει καλύτερα με air condition, κλιματισμό και. Αν έχεις αμάξι, έχει λυθεί το πρόβλημά σου, μπορείς να γυρίσεις όλη τη Ρόδο. Γενικά, αν έχεις αυτοκίνητο, μπορείς να πας παντού, σε χωριά, παντού. Είναι πολύ εύκολο μεταφορικό μέσο. Επίσης, φοβάμαι λίγο τις μηχανές. Με το σκούτερ λατρεύω να με πηγαίνει ο γάτσου βόλτες και πόσες φορές πηγαίναμε και σε παραλίες και τέτοια πράγματα. Μου αρέσει πάρα πολύ γιατί προσπερνάμε και την κίνηση. Δεν θα έπαιρνα με τίποτα γουρούνα, μου φαίνεται κάπως επικίνδυνο. Μαζί με τα πιτσινάκια μου εννοείται αυτοκίνητο, οπότε κάτι πρέπει να πάρεις. Πόσες θεωρείς πως είναι οι κατάλληλες ημέρες διακοπών στη Ρόδο? Αν θες να γυρίσεις σε ωραίες παραλίες και να δεις αυτή τη μεριά της Ρόδου, 5 με 7 μέρες είναι OK για τη Ρόδο. αν θες κιόλας βέβαια να δεις αξιοθέατα κτλ., σίγουρα θες 2-3 μέρες παραπάνω. Γύρω στις 5. Άντε 7. Μία εβδομάδα θα πω, μία εβδομάδα. Ποιο σουβενίρ αντιπροσωπεύει τη Ρόδο? Θα έλεγα κάτι με τον κολοσσό της Ρόδου. Οπότε ένα μαγνητάκι με τον κόλσο είναι πάντα το πιο καλό αναμνηστικό. Είναι κάτι πολύ χαρακτηριστικό. Μελεκούνι. Μικρό, δεν χαλάει, θα χαρίσει και στους φίλους σου, αλλά και για σένα την γεύση της Ρόδου. Ροδίτικες λαδόπιτες, μη και δεν τις βρει αλλού και κλαίει που δεν μπορεί να ξανάρθει σύντομα. Τι να κάνει κάποιος το χειμώνα? Πολλά μπορεί να κάνει κανείς το χειμώνα εδώ στη Ρόδο. Άπειρα πράγματα. Πάω πολλές εκδρομές με το αυτοκίνητο. Μπορεί να γίνει και για χειμερινές διακοπές, απλά πρέπει να φτιαχτούν ακόμη κάποια πραγματάκια. Έχει βουνά, η Ρόδος, μεγάλα χωριά. Θα πάει σε όλα αυτά τα αξιοθέατα που θα πήγαινε αντίστοιχα και το καλοκαίρι. Να πας στις ταβέρνες με τα τζάκια, τα πέτρινα, να φας κρέατα. Παίζει πολύ φαγητό γενικά στη Ρόδο. Αν είσαι του φαγητού, δηλαδή χειμώνα πρέπει να έρθει. Να πας σε χωριά, σε παραδοσιακά εστιατόρια. Και λιγότερη ζέστη. Υπάρχουν φοιτητές, είναι μια πολύ μεγάλη πόλη, οπότε θα βρεις και να φας και να πιείς και να βγεις και να κλαμπάρεις και τα μαγαζιά σου, τα πάντα. Ένα μόλ της λείπει για το χειμώνα. Αν επέλεγες να παντρευτείς στη Ρόδο, ποια περιοχή θα διάλεγες ή ποιο εκκλησάκι θα διάλεγες? Άγιος Παύλος Λίνδος. Πολύ ωραίοι γάμοι γίνονται στη Λίνδο και είναι και κάτι πολύ συχνό για τους τουρίστες που έρχονται εδώ πέρα για να παντρευτούν. Τον Άγιο Παύλο, μου αρέσει πάρα πολύ. Εκεί που παντρεύτηκαν τα κουμπαράκια μου, φιλέριμο. Σίγουρα προς Φαλιράκι από εκεί που μένω κιόλας. Και στη Μεσαιωνική πόλη έχει πολύ ωραίες εκκλησίες που είναι πέτρινες, είναι πιο παραμυθένιες. Τόσο καιρό που ζούσαμε Ρόδο, κάθε φορά που γύρναγε από τη δουλειά, πέταγε και νέα λέξη. Τι είναι αυτό? Απολωνιάτικο. Οπότε οφείλεις να έρθεις να μας τα πεις όλα. Θα μάθει και καινούριο τώρα ο γάτσος. Γιατί δεν τις ήξερε όλες. Πριν που είχαμε μία συζήτηση, κάποιες δεν τις ήξερε. Εγώ σίγουρα θα πω τη λέξη κούνα και με 2 νι. Μπορείς να πεις ή τους ηλιόσπορους ή ας πούμε τα κουκούτσια από το καρπούζι. Μέχρι πριν κάποια χρόνια δεν ήξερα καν ότι είναι ροδίτικη. Νόμιζα ότι την λέγανε παντού. Εμένα, παιδιά, αγαπημένη μου είναι το βρακώθηκα. Βρακώνομαι. Ούτε εγώ το ήξερα. Αλλά, παιδιά, είναι ροδίτικο. Βρακώθηκα είναι όταν, ας πούμε, βάζεις την μπλούζα μέσα από το παντελόνι. Άλλη μία είναι η πατήχα που είναι το καρπούζι. Νόμιζα ότι ήταν πολύ basic. Πατήχα. Και όταν ρώτησα το αγόρι μου, πες μου καμία ιδέα και μου είπε πατήχα, λέω πολύ basic. Δηλαδή, λέω θα το ξέρουν σίγουρα. Και άλλη μία είναι η κανοτιέρα, που είναι το φανελάκι που φοράμε, που μας φορούσαν οι μαμάδες μας όταν ήμασταν μικρά. Το ξέρεις ότι είναι ιταλικό αυτό. Αλήθεια. Δεν είναι 100% ροδίτικο. Απλά επειδή έχουμε την Ιταλοκρατία. Κανοτιέρα. Κανοτιέρα. Όταν λες χάμο, εννοείς κάτω. Εγώ δεν το ήξερα πάλι. Το έμαθα. Παιδιά, όταν έφυγα φοιτήτρια, έμαθα πάρα πολλά. Ότι δεν λέγονται γενικότερα και είναι απλά. Ρόδο. Ναι. Ο Μαρκούτσος που είναι το λάστιχο ποτίσματος. Και αυτό το έμαθα είναι hard way. Γενικά όλα τα έχω μάθει είναι hard way. Εγώ θα πω την ατάκα από την Μπαστίδα. Είναι αυτή η ατάκα, δεν ξέρω, εκεί η παρέα του κουμπάρου μου, που λέγανε πάλι 8. Σημαίνει πάλι τα ίδια αυτό. Βασικά αυτό σημαίνει κάτι υπάρχει με το 8. Και το άλλο, το έκανε 8-0. Πώς είναι το 1-0 για όλη την Ελλάδα? Γιατί Ρόδο είναι 8-0. Το πρέ που είναι αντί του ρε με βαρύ, με 3 ρο. Εγώ θα πω κάτι πιο κλασικό, τύπου παπούλες, που είναι τα popcorn. Τι? Παπούλες. Ή άμα είναι μεγάλες λέμε μπαμπουλότες.
Μαχιαλά σου την κόρη που είσαι εσύ. Α, λέει αυτού σκόρδα. Ναι, μαχιαλά που είναι τουρκικό. Μάσαλα. Ναι, είναι τουρκικό στο μεταξύ. Και νοάζουμε τώρα δά τη ελαίο. Βάρινε, βάρινε. Κρικάζουμε. Παναγιούλτα μου. Είναι και η προφορά. Είναι η προφορά. Μια που είπε και η Μαρία Φράσης είναι το κλασικό, το τίνους είσαι εσύ. Κλασικό. Όπα, αυτό είναι και βλάχικο. Ναι, αλήθεια, άρα δεν είναι μόνο εδώ. Είσαι εσύ, μάνα μου. Εμένα μου ήρθε το έμπλασε. Έμπλασα στο κρεβάτι. Τύπου ότι έχω λιώσει, έχω πέσει, έχω σκάσει, α πούμε. Όταν θέλετε να ζεστάνετε κάτι, να ζεσταθείτε κι εσείς οι ίδιοι, βάλτε το να βράσει. Θα κάτσω δίπλα στο Τζάκι να βράσω. Δεν λέγεται γενικά. Όχι, ο Κάτης. Ενώ όλη η Ελλάδα το λέει η γάτα, είναι θηλυκό. Κάτι. Ο κάτι, αλλά άμα είναι καμιά μεγάλη μπαμπάτσια γάτα, λες κατουρέντζα. Με το έντζα και το ότα. Μια φορά ήταν ένας τύπος ο οποίος είδε τουρίστρια, δεν ξέρω, whatever, με ένα string και λέει πω πέρασε αυτή και φόραγε μια στριγκότα. Δηλαδή το ότα δίνει έμφαση.